Η Σύρος και η μαγευτική Ερμούπολη, η πρωτεύουσά της, είναι ένας τόπος που συνδυάζει τη γραφικότητα των Κυκλάδων με τα εξαιρετικά νεοκλασικής αρχιτεκτονικής κτίρια και τη σύγχρονη νυχτερινή διασκέδαση με τις ρεμπέτικες κομπανίες. Από εδώ και πέρα δηλώνω Συριανός. Όπα, χορεύουμε κιόλας. Τα ξέχασα τραγούδια του Μάρκου Βαμβακάρη αντιχούν στα σοκάκια της Άνω Σύρου, εδώ που γεννήθηκε ο μεγάλος ρεμπέτης. Πατρίδα του Μάρκου Βαμβακάρη και σημαντικό αστικό κέντρο ήδη από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα, η Σύρος υπόσχεται στους επισκέπτες της στιγμές που θα τους μείνουν αξέχαστες. Προσφέρουμε στον κόσμο πολυτέλεια, με καλές τιμές και δίνουμε πολύ βάση στο κρασί. Προσεγμένα πιάτα, καλή κουζίνα, καλό σερβις. Νόστιμοι μεζέδες, μουσική non-stop, επώνυμη DJ και χορός μέχρι τελικής πτώσης. Έτσι περνάνε οι νύχτες το καλοκαίρι στη Σύρο. Θα παίξω και λίγο μουσική μαζί με το Σάκη, το DJ του μαγαζιού. Οι μουσικές επιλογές ποιες είναι, Γιάννη, για πες μας. Κοίτα, παίζω αυτά που αρέσουν σε μένα για να περνάω και εγώ καλά. Χορεύετε στην απάτητα 3 ώρες. Όλες τις ώρες, όλη τη μέρα, όλη τη νύχτα. Είσαι μοναδική που χορεύεις καθιστή. Η Σύρος παρασύρει στους ρυθμούς της τους ταξιδιώτες γιατί είναι ένα μέρος φιλόξενο και ονειρεμένο. Βλέπετε ότι τα έχουμε όλα κι εμείς εδώ πέρα, και ωραία μαγαζιά και ωραίες παραλίες και πολύ φιλόξενος ο κόσμος εδώ πέρα της Σύρου. Η νυχτερινή ζωή στο νησί συνεχίζεται κάθε βράδυ μέχρι το χάραμα.